Να είσαι εντάξει. Βασίλη, τσέκαρα τι είμαστε όλα, εντάξει, έτσι. Ξεκινάμε. Λοιπόν, όπως είχαμε προαναγγείλει, έχουμε εδώ κοντά μας τον Βασίλη Ξενιάδη, σε μια συνέντευξη όπου θα προσπαθήσει να τα αναλύσει όλα, να μας λύσει πολλές απορίες που έχουμε κι εμείς. Και παράλληλα εδώ μαζί με τον Παναγιώτη τον Αλιατά, να μάθουμε κάποια πράγματα που θέλουμε να μάθουμε και να πούμε στο κοινό ότι πριν ξεκινήσουμε έχουμε θέσει κάποιους όρους. Όρους δηλαδή ότι δεν ήρθαμε εδώ ούτε για να σου χαϊδέψουμε τα αυτάκια, ούτε για να δείξουμε ότι είμαστε σε καλή κατάσταση μεταξύ μας και τα βρήκαμε, αλλά... Δεν είμαστε. Δεν θα παίξουμε και box. Όχι βέβαια. Αλλά θα πρέπει μετά το χθεσινό τηλεφώνημα και όλα όσα μου είπες, νομίζω ότι είναι δίκαιο να πάρεις το χρόνο αυτά που μου είπες και αυτά που λες με βεβαιότητα ότι μπορείς να τα αποδείξεις μέσα στις επόμενες ημέρες, να πάρεις το λόγο και την ευκαιρία να τα πεις και να ακούσει και ο κόσμος τι ακριβώς σκέφτεσαι για την ΑΕΚ. Παναγιώτη. Ναι, και εγώ αυτό θέλω να ξεκαθαρίσω, ότι εδώ πέρα δεν ήρθαμε ούτε για να φτιάξουμε το προφίλ κανενός, ούτε για να παίξουμε box όπως είπες ή να τσακωθούμε. Έχουμε κάποιες απορίες σαν οπαδοί της ΑΕΚ που είμαστε, γιατί έτσι βρισκόμαστε εδώ, σαν οπαδοί της ΑΕΚ. Θέλουμε να μάθουμε κάποια πράγματα, έχουμε κάποιες εξελίξεις και θέλουμε να μεταφέρουμε το σφιγμό του κόσμου της ΑΕΚ απέναντι στον κύριο Ξενιάδη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Καταρχήν ευχαριστώ που είμαι εδώ. Έτσι, δύσκολα βγαίνω στον αέρα. Ο λόγος που έγινε το τηλεφώνημα εχθές ήταν ότι εξαναγκάστηκα από τον συνεργάτη μου τον άμεσο. Όταν λέω εξαναγκάστηκα, όπως θα συζητήσουμε και παρακάτω, θα μπούμε σε πιο πολύ μεγάλη ανάλυση. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Ότι ο σκοπός αυτής της συζήτησης, ας το πω έτσι, για να λυθούν κάποιες απορίες, δεν είναι ούτε προσωπική προβολή, ούτε με ενδιαφέρει προσωπική προβολή. Και το βασικότερο που ήθελα αυτή τη στιγμή, βλέποντας το χάος που επικρατεί στην ΑΕΚ, ήταν να βοηθήσουμε την αγαπημένη μας ομάδα, χωρίς κανείς να ξέρει τίποτα. Ήμουν πολύ σαφής και οι οδηγίες που είχαμε με τον κύριο Λιμοτζόγλου ήταν σαφείς, να υπάρχει μία ανωνυμία, να γίνει και μετά βλέπουμε. Γιατί? Πρώτον, γιατί η ομάδα είναι σε πολύ καλή αγωνιστική κατάσταση. 6 αγώνες είμαστε πάρα πολύ καλά. Θα ήταν ένα μεγάλο κίνητρο για τους ποδοσφαιριστές. Δεύτερον, γιατί τρέχουν κάποιες συζητήσεις, όπως ξέρετε, με την αύξηση κλπ. Η οποία λήγει σήμερα βάσει Γενικής Συνέλευσης απόφασης για τον κύριο Βιτιάδη. Και είπαμε ότι 25 και μετά, εάν τυχόν δεν υπάρχει τίποτα, να συζητήσουμε ορισμένα πράγματα μόνο και μόνο για το καλό. Χωρίς να πλατιάσει αυτό το θέμα, χωρίς να υπάρχει αυτή η δημοσιότητα. Δεν μου αρέσει αυτή η δημοσιότητα, όσο και να το λέω, ίσως να πειράζει κάποιους. Δεν μας έχει συνηθίσει όμως, Βασίλη. Το ξέρω. Και δυστυχώς. Δηλαδή, έχεις επικριθεί ότι επεδίωκες τη δημοσιότητα γι' αυτό και είχαν γίνει κάποια πράγματα, κάποιο ενδιαφέρον της ΑΕΠ και, για την ΑΕΠ. Με γνώμονα τελικά, από ό,τι υπόθηκε και γράφτηκε Πολάκης, ότι ήθελες να φανείς, να ακουστεί το όνομά σου και μετά εξαφανίσεις. Κοιτάξτε να δεις, φυσικά. Και έχεις απόλυτο δίκιο έτσι πως το λες. Σαν φύλαθος, σαν οπαδός. Οπαδός είναι διαφορετικό, φύλαθος δεν είναι. Γι' αυτό σου είπα. Σαν φύλαθος, εγώ είμαι πιο άρρωστος από σένα. Αλλά το συγκρινοποιήσουμε. Εντάξει. Αν θέλετε να πάμε στο παρελθόν λοιπόν για να το κάνουμε όλο σφαιρικό, εγώ ούτε ποτέ επιδίωξα καμία δημοσιότητα. Ήμουν σταθερός στην άποψή μου. Στο να μην γίνει γνωστό, όταν έμαθα όλα τα προβλήματα που είχε τότε τον περασμένο Γενάρη η ΑΕΚ, ότι υπήρχαν μετοχές και όλα αυτά, γιατί εγώ τα έβγαλα στον αέρα, δεν υπήρχαν κάτι να αγοράσουμε, αν θυμάστε, και μετά έγινε, αν θυμάστε πολύ καλά, αυτά που έλεγα εγώ γίνανε μετά και πήγε ο κύριος Παπάς και αγόρασε το χρέος της ΑΕΚ. Έτσι, για, δεν θύμισε μας το λίγο αυτό ακριβώς, δηλαδή τι είναι αυτό που λες. Δηλαδή, το Γενάρη, όταν πήγα εγώ με τον κύριο Αδαμίδη και του είπα ότι θα βάλουμε 10 εκατομμύρια. Οι όποιοι είναι από πίσω μου να βάλουν 10% πάνω το 51%. Αυτή ήταν η πρώτη φορά. Έτσι, η πρώτη φορά, πέρσι το Γενάρη, αν θυμάστε πολύ καλά. Είπαμε να μην γίνει τίποτα γνωστό, να μην γίνει τίποτα έξω για το καλό της ΑΕΚ και την ημέρα που είχαμε το ραντεβού, αν θυμάστε, βγήκε μία
εφημερίδα, η ώρα, το σχόλιο και το δρόμο πρόεδρο, δεν θυμάμαι ποια ήταν, για να μην τα έτσι. Που λέει Σφαέλα Φενιάδη. Ο οποίο Σφαέλα δεν τον ξέρω ποτέ μου, το γνωρίζω. Και είναι πολύ σημαντικό ότι βγήκε την ημέρα που είχα το ραντεβού με τον πρώην πρόεδρο τη ΑΕΚ και τον κύριο Κοσμάτο σε ένα γενικό γραφείο. Εμείς τέλος πάντων είπαμε, αυτά παίρνουμε, φέρνουμε μας μετοχές. Μετοχές δεν υπήρχαν. Εάν άνοιγα το στόμα μου τότε. Τι εννοείς δεν είναι ναι, αυτό, ναι. Το... Ότι ήταν δεσμευμένες τότε το 87% στη Μόρια Σταλή. Δεν υπήρχαν μετοχές. Για ποιες μετοχές μιλάμε. Ήταν πριν γίνει η κίνηση του παπά. Από τον παπά που ξεκαθάρισε. Παπά έγινε, έγινε τον Ιούνιο. Τώρα είναι, τώρα είναι ξεκαθαρισμένα τα πράγματα. Τώρα υπάρχουν μετοχές δηλαδή. Κοιτάξτε να δείτε τι έγινε τότε. Τότε αφού βρήκαμε εμείς ότι ειδικά ήταν ενέχειρο, μπορούσε μόνο η Morgan Stanley να δώσει το approval, την έγκριση, να γίνει γενική συνέλευση και όλα αυτά. Μετά που τελείωσε ο κ. Παπάς όλο το θέμα, δεν υπάρχει θέμα με την ΑΕΚ. Δηλαδή όποιος θέλει να μπει, μπορεί να μπει μόνο με αύξηση του κεφαλαίου, με κοινές μετοχές. Είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή από τη στιγμή που έκλεισε το μελανό σημείο στη Morgan Stanley τον περασμένο Ιούνιο, αν δεν κάνω λάθος με τον κύριο Παπά. Έτσι έχει υποθεί. Έτσι έχει υποθεί. Το δέχομαι κι εγώ και έτσι είναι. Δεν θα κάτσουμε τον τέτοιο χρόνο. Τελείωσε το θέμα τη μελέτη. Γίνεται αύξηση του κεφαλαίου και όποιο θέλει να μπει, καλώ να μπει, οποιοδήποτε θέλει να μπει. Έτσι τελείωσε. Τότε δεν υπήρχε αυτό. Δεν υπήρχαν μετοχές. Ήταν 87% ενέχειρο στη Morgan Stanley. Ο ιδιοκτήτης της ΑΕΚ ήταν η Morgan Stanley. Και αν θέλετε πάμε παραπάνω, ποτέ δεν ανακαλύφθηκε που πήγαν αυτά τα λεφτά του δανείου. Πήγανε στο λογαριασμό της ΑΕΚ ή εκεί που πήγανε. Τέλος πάντων, έκλεισε αυτή η ιστορία. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω. Αυτά στα μπει ο διαχειριστικός έλεγχος. Δεν ξέρω. Δεν γνωρίζω. Εγώ δεν το έχω ψάξει. Έψαξα και είπα μια ερώτηση τότε στον κύριο νομικό που ήταν εκεί, σύμβουλο της ΑΕΚ, ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή λόγος να μιλάμε, τη στιγμή που δεν υπάρχει αύξηση του κεφαλαίου. Και θυμάστε καλά, ή μπορεί να κάνω λάθος, με διορθώσετε, υπήρχε μια αύξηση τον περασμένο Γενάρη, 2,5 εκατομμύρια, η οποία ήταν. Δεν υπήρχε. Δηλαδή θέλω να βάλω 2,5 εκατομμύρια και μετά. Αυτό δεν γίνονται. Τέλος πάντων. Αυτή ήταν η πρώτη φορά. Εγώ δεν μίλησα. Κατηγορήθηκα ότι πάλι μεν δεν με τον κύριο Αδαμίδη. Μετά πήγε ο κύριος Δημητρέλος πρόεδρος, αν θυμάμαι καλά. Μετά τον Αδαμίδη ο Δημητρέλος ήταν. Στην οποία προσεγγίσαμε πάλι, μάλλον ήρθε η ΑΕΚ τότε σε μένα, μεταξύ δύο κυρίων και συζητήσαμε για την αύξηση του εγώ κεφαλαίου. Ο οποίο θυμάστε τον περασμένο Αύγουστο, που δείξαμε τα λεφτά από τη Hopkins Sakai Bank, ενέγκρινε, τα τσέκαρε ο πρόεδρος της ΑΕΚ. Αλλά δεν προχωρήσαμε για τα διαδικαστικά θέματα. Ποια είναι πια? Διαδικαστικά. Καθαρά διαδικαστικά θέματα. Δηλαδή είχαμε 2,5 εκατομμύρια και δεν μπήκανε μέσα στην παγίδα. Όχι, καμία σχέση. Αυτό ήταν την πρώτη φορά. Το οποίο δεν υπήρχαν. Πέντε αν δεύτερο έτσι. Όχι. Υπόθηκε λάθος ότι ζητήθηκε και δική. Ουδέποτε ζητήθηκε και δική. Είπαμε μπαίνουμε σε μια αύξηση του κεφαλαίου. Ζητήσαμε έκκληση ΔΣ. Δεν δόθηκε και αποχωρήσαμε όμορφα και ωραία. Και δείξαμε και λεφτά. Γιατί κατηγορήθηκε κιόλας ότι δείξαμε και λεφτά. Τελείωσε από εκεί. Εμείς θέλαμε να επιστρέψουμε στις 24 Αυγούστου. 24 Αυγούστου, αν θυμάστε, ήταν ο πρόεδρος ο κύριος Μαύρος και θυμάστε ήταν η Γενική Συνέλευση να παραδοθεί διοίκηση στον κύριο Μαύρο, αν το θυμάστε καλά. Και τρεις μέρες πριν, 24-21, βρέθηκε το θέμα Βιντεάδη. Εμείς λοιπόν κάτσαμε στα αυγά μας. Αν υπήρχε όντως αυτή η λύση και εμείς θα συνεισφέραμε, αλλά θέλαμε να δούμε τι είναι αυτό. Έτσι. Και. Ήμασταν στη γωνία, να το πω και έτσι. Γιατί έμαθα κι εγώ λοιπόν από τα μέτια, γιατί δεν είμαι τον μέτια, δεν γνωρίζω τα μέτια. Έκανα λάθη επικοινωνιακά, γιατί πολλοί με κατηγορούν για τον συνεργάτη μου τότε, τον έφερα τι με δάχτυλο, δεν με κανονός δάχτυλο, τα μόνο δάχτυλο τα δικά μου έχω. Ποιο λες τώρα, τον. Για τον Ολυμπιακό το Γαύρο. Εκείνον, το Γαύρο. Γιατί καλά και εσύ με συγχωρείς, πας να πας στην ΑΕΚ. Λάθος. Και φέρεις το Σαλιαρέλι. Δεν τον έφερα. Πώς θα γίνει. Να σας εξηγώ. Δηλαδή αυτό και μόνο σε έριξε δηλαδή τώρα, στα μάτια όλου του κόσμου. Σε όποιον συμφωνώ και το αναγνωρίζω δημοσίως, ήταν λάθος επικοινωνιακό. Καμία δεν το σκέφτηκες τότε. Όχι, να σου πω γιατί. Γιατί ο κύριος Σελιαρέλης με σύστησε τότε στους επιφανείς δικηγόρους που είχα τότε, ήταν δικιά του η σύσταση, που ξέρει είχαν τον Παναθηναϊκό, είχαν πολύ, εντάξει, και κακώς. Γιατί με συμβούλεψε και παλιός παράγοντας να μην είναι κοντά. Δυστυχώς έκανα το λάθος, επικοινωνιακά το χάσα. Απλά τα πράγματα. Δεν υπάρχει κανένα παραμύθι περί δάχτυλου του Πειραιά και τέτοια. Εγώ είμαι σε διαμάχη. Έτσι φάνηκε πάντως.
Ένα λάθος. Καλά, εσύ δεν το σκέφτηκε. Αυτό δεν το σκέφτηκε. Αυτό στη δουλειά του έκανε. Να κάνει εσύ τη δουλειά και μια ακόμη φορά. Στα δικά του μάτια, έτσι. Άμα θυμηθούμε με τούρτες και με τέτοια καρακτηριστικά του παρελθόντος που μαζί σου, αυτός, μαζί σου είμαι. Αλλά εκείνη τη στιγμή. Με την κίνησή σου του δόθηκε η ευκαιρία να ρεζιλέψει την ΑΕΚ. Το λάθος ήταν δικό μου. Ναι, αλλά από την κίνησή σου του δόθηκε η ευκαιρία να κάνει ρεζίλη την ΑΕΚ με τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόταν. Όχι, το λάθος ήταν δικό μου. Λοιπόν, θέλω να παρακαλέσω. Συγγνώμη, ναι. Το παίρνω πάνω μου και σου λέω: το λάθος δικό μου δεν είναι ακόμα. Κατανοητό. Θέλω να παρακαλέσω τους φίλους μας να περιμένουν λίγο σε ό,τι αφορά με τα μηνύματα που στέλνουν. Θέλω να ξετυλίξουμε πρώτα το κουβάρι, τι έχει γίνει, και μετά θα απαντήσει ο κύριος Ξενιάδης σε ό,τι ερωτήματα θέλετε. Παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω να είναι ήπιες. Να έρθουμε και λίγο στο σήμερα. Έτσι, στο σήμερα. Πες. Να ρωτήσω κάτι. Γιατί ξαφνικά δεν έγινε άγιος ο Ξενιάδης, έτσι, ούτε το φέραμε εδώ για να αγιάσει. Δεν είμαι άγιος. Το φέραμε εδώ για να δούμε τι προσπαθεί να πετύχει με την ΑΕΚ. Δεν είμαι άγιος. Και πώς αυτό το πράγμα έχει καλό ή κακό αντίκτυπο στην ομάδα. Ναι, εγώ έχω μια απορία. Γιατί από την αρχή αυτής της ιστορίας, της φρέσκιας τώρα, υπάρχει αυτό το κρυφτούλι. Γιατί δεν είπες, είμαι εγώ ο Ξενιάδης, έχω 200, 300, 400, 900, δεν ξέρω πόσα έχεις, και τα βάζω στην ΑΕΚ. Για ποιο λόγο. Να σας πω. Ξέρετε πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή τρέχει το θέμα Βιντιάδη, το θέμα συναντήσεων οπαδών, παπά, Μελισσανίδη και όλα αυτά. Σωστά. Σωστά. Πολύ ωραία. Εγώ λοιπόν δεν έχω το δικαίωμα να βγω και να πω, κοίτα, κάνε την πάντα, κάνε αυτό, ή να χαλάσω τον τίλ του αιώνα και να πω ότι ξέρεις κάτι, εγώ είμαι εδώ. Εγώ, αν θυμάστε πολύ καλά σε δήλωσή μου, που είπε ο κ. Βιντιάδης, δεν είμαι Ξενιάδης, που απάντησα ότι τελείωνε εσύ και εγώ είμαι εδώ. Με θυμάστε, τη λογική αυτή, ναι. Με τη λογική, με τη λογική αυτή όμως που λες, δεν θα πρέπει να κάνεις ούτε καν την κίνηση τώρα. Να σας θα πω. Πρέπει να περιμένεις μέχρι τις 5 του Μάρτη, όχι, να δούμε αν θα εμφανιστεί αυτός ο άνθρωπος ο Βιντιάδης και μετά θα εμφανιστείς. Κύριε Αγγελίδη, σήμερα μετά από γενική συνέλευση και απόφαση ΔΣ, ο κ. Βιντιάδης 22 του μηνός σήμερα, άντε Δευτέρα, σήμερα είναι 22, είμαι συγκεκριμένος, είχε την προθεσμία να καταθέσει την πρότασή του, θα την πάρει σε 6 μήνες, 7 μήνες. Εγώ δεν έχω τίποτα με τον κύριο Βιντιάδη. Προς Θεόν, αεξής είμαι, αεξής είναι. Εμείς έχουμε από τη λένε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω κανένα. Εγώ τα έχω μαζί σου γιατί μου τα χώνεις και εγώ θα σου πω γιατί δεν έκανα τηλέφωνο σε σένα. Γιατί εγώ τα θετικά σχόλια δεν τα βλέπω. Βλέπω τα αρνητικά. Γιατί όταν έχεις κριτική και αρνητική γίνεσαι καλύτερος. Δηλαδή, όταν κάνει κάποιο κριτική απέναντί μου ή λάθος είμαι εγώ ή ο γυαλός πάει στραβά. Λοιπόν, και σου λέω ότι λοιπόν. Δεν έκανα την κίνηση για να μην ταράξω όλο το καλό κλίμα που είχαν η ομάδα τις 5 νίκες ή τη μία σοπαλία με τον ΠΑΟΚ και λέω τα παιδιά να μην κρυβόμαστε τώρα. Μην κρυβόμαστε. Πεινάνε. Μου επιτρέπεις. Συγγνώμη. Πεινάνε. Και λέω κι εγώ και με παρέσυρε κιόλας και ορισμένοι αεκτζίδες, δώσε λεφτά μόλις τελειώσουν τα λεφτά. Αλλά το ξέραν κι άλλοι. Δώσε τα λεφτά λοιπόν. Βοήθησε την ΑΕΚ και μόλις μπουνε, εφανίσου και πες ρε παιδιά, εγώ είμαι. Δικά σας μέχρι εκεί. Ο κ. Λιμοτζόγλου. Εκτός από τον Άκη, από ό,τι κατάλαβα τώρα που λες κάποιοι άλλοι εξήδες, το ξέραν και κάποιοι άλλοι. Φυσικά. Αλλά να σας πω κάτι. Δεν καταλαβαίνω μόνο πώς θα διαταράξει το κλίμα σε μια ομάδα μαθητή ότι θα μπει κάποιος να βάλει 900. Να σου πω ακριβώς. Αυτή τη στιγμή υπάρχει κάποιος, πολλοί τον λένε επίδοξο ή οτιδήποτε το λένε, ο οποίος κάνει με κάποια υπουργεία από ό,τι λένε, έχει δώσει 15.000. Που λένε και όλα αυτά, και γιατί να διαταράξω εγώ την ΑΕΚ, ποιος είμαι εγώ. Μα τη διαταράζει έτσι κι αλλιώς. Όχι, δεν τη διαταράζω. Όταν λες κάποιο. Όχι, μα δεν έχετε ταμεία της ΑΕΚ, δεν έχουν λεφτά. Αφού δεν υπάρχουν λεφτά. Ε, παιδιά, με συγχωρείτε. Θα τη διαταράσεις μόνο άμα λέγαμε ότι είσαι ο Ξενιάδης. Από τη στιγμή που μπαίνεις, αυτό θέλω να πει και ο Παναγιώτης. Και λες, εγώ θα βάλω 400 χιλιάρικα. Ναι, ωραία. Δεν διαταράσσεται αυτή η ηρεμία που λες ότι αφορά το όνομα σου, διαταράζει την ηρεμία. Όχι, να σας πω γιατί. Γιατί όλο αυτό το παιχνίδι, το media που έχει γίνει, είσαι τώρα δημοσιογράφος χρόνια. Το media, εγώ δεν το ξέρω τα παιχνίδια, τώρα το μάθα. Μπαίνουν τα λεφτάκια, γιατί κάποιοι, όπως είπαν και πολλοί που έγραφαν το πρωί, βάλει τα λεφτάκια και δύο φορές μάγκα. Εγώ δεν θέλω να γίνω μάγκα στο πλάι της ΑΕΚ. Είμαι μάγκα γιατί είμαι αεκτζής. Εδώ θα μπουν τα λεφτά, δεν θα ανακαλέσω ποτέ τα λεφτά. Τα λεφτά θα πάνε εκεί που είναι στα ταμεία της ΑΕΚ και μετά θα τα πούμε. Εδώ δεν ήρθαμε τώρα να κάνουμε. Βασίλη, ήταν να μπουν τα λεφτά, ήταν να μπουν τα λεφτά σήμερα. Όχι. Έτσι μάθαμε εμείς. Το ρεπορτάζ έλεγε ότι από τη Δευτέρα που επάρθει η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου υπάρχουν τρεις εργάσιμες ημέρες, δηλαδή Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, για να καθαρίσουν τα χρήματα. Πολύ σωστά. Έτσι ώστε Παρασκευή να έρθουν στα ταμεία της ΠΑΕ. Βγαίνει λοιπόν σήμερα η ΠΑΕ και ουσιαστικά σε αδειάζει, για να το πούμε λίγο λαϊκά. Δεν με αδειάζει. Καλά έκανε.
Μα περιπτώσει. Καλά, κάνει. Και λέει τέλος το παραμύθι, διότι περίληθε ο χρόνος, η διορία των τριών ημερών που, εργάσιμων ημερών που είχαμε πει. Τέλος. Άρα, γιατί δεν ήρθαν τα λεφτά σήμερα. Ωραία. Για ποιο λόγο. Ας το πάρουμε την αρχή λοιπόν, να έχει ο κόσμος μια ξεκάθαρη απάντηση για να είμαστε, να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Εμείς μετά την συνάντηση που κάναμε και είπαμε να βοηθήσουμε την ΑΕΚ, είπαμε να έρθουν τα λεφτά, παρουσιάσαμε μια σύμβαση ο συνεργάτης μου, ο κ. Λιμοντζόγλου, στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΚ, που έγινε, αν θυμάστε, που έγινε στις 4, πότε ήταν. Το δεύτερο, για το πρώτο έλεξε. Το πρώτο, παρουσιάσαμε μια εταιρεία η οποία είχε τα λεφτά έτοιμα στην Τινησία, γιατί κάνουμε πολλά πετρέλαια και πολλές δουλειές στην Τινησία, τη Δευτέρα την περασμένη να φύγουν κατευθείαν. Εταιρεία με έδρα την Τινησία, ελληνική, τι εταιρεία. Κυπριακή ήταν αυτή. Κυπριακή εταιρεία Κυπριακή, με έδρα την Τινησία. Όχι. Κυπριακή εταιρεία η οποία έχει δουλειές στην Τινησία, στο Μαρόκο, κάνουν πετρέλαια. Δηλαδή. Τέλος πάντων. Είναι η δουλειά μας εκεί. Και είπαμε να φύγουν τα λεφτά από εκεί. Ευλόγως και σωστά το ΔΣ της ΠΑΕΑ είπε από εκεί που θα φύγουν τα λεφτά, από εκεί και να έρθουν. Δηλαδή η εταιρεία που θα υπογράψει τη σύμβαση. Να έχει και τον ίδιο λογαριασμό. Ο Αντώνης Ηλιόπουλος φωνάζει αυτό. Αν θυμάμαι καλά. Όχι, δεν το φωνάζει αυτό. Όχι, δεν το φωνάζει αυτό. Ο Αντώνης Ηλιόπουλος, οι κόντρες που έχει, μπορεί να συντάσσουμε μερικές με αυτές, είναι άλλο. Το τι έγινε εκεί από ό,τι μου μετέφερε και ο συνεργάτης μου, το παιδί ήταν στο τηλέφωνο. Και καλώς έφυγε ο συνεργάτης μου από εκεί, έφυγε με δική μου προσοχή και δική του απόφαση να είναι σύνομο όλο το ΔΣ, να αποφασίσει το ΔΣ. Και είπαμε, η εταιρεία που θα κάνει τη σύμβαση. Θα είναι και η εταιρεία που θα στείλει τα λεφτά. Έτσι να υπάρχει η νομότητα. Αυτό όμως τι κόστησε. Να σας πω τι κόστησε. Τον όρο των τριών ημερών το βάλαμε εμείς. Η ΠΑΕΑ ουδέποτε μας έθεσε όρο χρονικό. Είναι αυτό σας το λέω ξεκάθαρα. Βάλατε, αλλά δεν μπορέσατε να τον. Να σας πω γιατί. Το βάλαμε την πρώτη σύμβαση που ήμασταν έτοιμοι. Στη δεύτερη και κακώς. Στην Τινησία, λε τώρα. Μπράβο, ναι. Λεφτά της Τινησίας. Ήταν έτοιμα να φύγουν. Οπότε δεν είχαμε θέμα. Στο δεύτερη λοιπόν που ήταν οι Κινέζικοι. Εντάξει, κάναμε το ένα το εξής λάθο. Ότι στην Κίνα, επειδή είναι λίγο πιο σφιγμένα τα πράγματα, πρέπει να πάρουμε έγκριση από τις αρχές. Την πήραμε, τα λεφτά είναι οκ, okay, απλώς είναι διαδικαστικό το θέμα και τελείωσε. Βασίλειο, ο κόσμος ακούει την Ισία, Κίνα. Τι να κάνουμε. Και τρέμει. Τι να κάνουμε. Γιατί. Τρέμει. Πες μου γιατί. Διότι δεν ξέρει από πού προέρχονται αυτά τα κεφάλαια. Να σου ρωτήσω κάτι. Και επειδή, περίμενα να σου συμπληρώσω, ακούμε ένα 1,5 χρόνο για κεφάλαια που έρχονται να δώσουν και να χρηματοδοτήσουν την ΑΕΚ και να τη σώσουν από την Αραβία, από το Ουσμπεκιστάν, το Πακιστάν, από ποια χώρα του κόσμου έρχονται να σώσουν την ΑΕΚ. Και ακούμε τώρα και από σένα, το έχουμε ακούσει και στο παρελθόν, αυτό το σενάριο. Λεφτά από την Τινησία. Παιδιά, δεν έχουμε κάνει. Εγώ προσωπικά, να σα πω, ποιο είναι αυτό ο εφοπλιστή επιχειρηματία. Που έκανε λεφτά στην Ελλάδα. Εγώ δεν έχω κάνει λεφτά στην Ελλάδα, ούτε ένα ευρώ. Έχω χάσει 10 εκατομμύρια. Εγώ αυτή τη στιγμή, μέχρι το 2004, έκανα δηλώσεις 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Από το 2005 δεν κάνω. Δεν υπάρχω στην Ελλάδα. Κάνω δηλώσεις, δεν υπάρχουν. Ξέρετε γιατί. Με το χέρι στην καρδιά, έχεις γιατί. Την οικονομική δυνατότητα εσύ να κρατήσεις την ΑΕΚ, να ηγηθείς τη ΑΕΚ διοικητικά. Ή μιλάμε για 3-4 εκατομμύρια τα οποία ουσιαστικά δεν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα της. Όχι, είναι μια έλεγχη μόνο. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή για να λειτουργήσει θέλει 100 εκατομμύρια. Σαν πως λίγο πολλά τα λέω. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή για να λειτουργήσει και να βγει ομάδα Ευρώπης και να είναι να μην έχει προβλήματα θέλει 100 εκατομμύρια. Ο Μελισσανίδης το πέφτω, έτσι. Ο Μελισσανίδης. Μελισσανίδη, όχι, ο κ. Μελισσανίδης, επειδή είναι έμπειρος παράγοντας από το 0 μέχρι εκεί, γιατί έτσι εγώ μπορείς τεχνικά. Ξεκίνησα στα επαγγελματικά. Δεν γίνεσαι κατευθείαν στην ΑΕΚ να μπει παράγοντα. Δύσκολο. Εγώ, για μένα ακόμα είναι πολύ δύσκολο. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή θέλει. Έχει μπει κόσμο σε κοσμάκι. Εγώ σα λέω και πάλι, όταν κάποτε άκουγα ΔΣ τη ΑΕΚ, έλεγα είναι Θεό. Και τώρα βλέπω τον καθένα, δεν το λέω μορφή, έτσι, μορφή, στα κανάλια, στα τηλέφωνα και όλα αυτά. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή πρέπει να μπουν σε 2-3 χρόνια 100 εκατομμύρια. Αλλά. Μπορεί να τρέξει η ΑΕΚ με 15 εκατομμύρια ή με 5 ή με 10. Με σωστή διαχείριση. Να επιβιώσει. Όχι επιβιώσει. Να αρχίζει να πληρώνει, να είναι αξιόπιστη. Είναι αναξιόπιστη η ΑΕΚ. Ό,τι και να κάνει. Εταιρικά μιλάτε. Εταιρικά μιλάω, σαν αλφα-έψιλον. Εταιρικά. Έτσι, αυτή τη στιγμή. Δεν θα είναι ανταγωνιστική με 15 εκατομμύρια μόνο. Εγώ θέλω να σα κάνω μια άλλη ερώτηση. Πες το. Πολύ κύριε, κατά τη γνώμη μου. Όχι, σα απαντάω, συγγνώμη. Ναι, τελείωσε. Έχει. Τη δυνατότητα να ηγηθεί τη ΑΕΚ οικονομικά. Ναι. Αλλά. Πρώτα να μπουν αυτά. Έτσι. Και θα τελειώσει το θέμα όλο με τον κύριο Βιντιάδη και όλοι. Τον κύριο Μελισσάνη ήδη και όλα αυτά. Και.
Αυτό πάντως και πρόσκειται για να αφήσει Βασίλη, δηλαδή. Μα δεν μπορεί, αφού τρέχει το άνθρωπο. Τώρα αφήσει. Όχι, ενώ χρονικά για να έπιανε αυτό που λες ότι θα περίμενα να τελειώσει το δεύτερο ξενείο, δεν πρέπει να περίμενε άλλε 10 μέρε. Δηλαδή χρονικά κάπου. Να τελείωσε. Συγγνώμη. Να μιλήσουμε σε άλλο. Αύριο θα διαβάσουμε πάλι σε εφημερίδε ότι πάει στο Υπουργείο και ετοιμάζεται και είναι έτοιμο να μπει. Δεν τελείωσε. Να σε ρωτήσω, Νίκο μου κάτι. Έτσι, να το πούμε. Είμαστε δύο παδί. Εντάξει, είμαστε δύο παδί, δύο φιλαράκια και μιλάμε. Εμένα με έχει ξεσκίσει. Μου λες πού το Swift, πού το Kino, πού το άλλο. Τα 15 τα είδες. Να σου κάνω και εγώ μου φίλο. Τα 15 χιλιάρικα. Ναι, τα είδες. Ποια είναι το Βιντεάδη. Εσύ γύρισε εσύ. Δεν διαβάζει τη γραφή για το Προκαταβολή από την Τέντα. Δεν το ξέρω, συγγνώμη. Αλλά μην τρελαθούμε τώρα. Μας έχουν βάλει. Εμένα δέχτηκα όποιο έλεγχο θέλει, δέχτηκα όποια μορφή, όποια θέλει. Όποια θέλει. Έτσι, σου είπα, όπως είπα και στη δίκη και οπουδήποτε παλιά, είμαι επιχειρηματίας, έχω τα κακά μου και τα καλά μου. Νομίζω με όσους ανθρώπους έχω από πίσω μου ή μπορώ να φέρω στην ΑΕΚ, εντάξει, να μπουν λεφτά, έτσι, και να, η ΑΕΚ να μπει σε ένα σωστό δρόμο. Δεν ξέρω αν θα πετύχω, ρε παιδιά, πώς θα το κάνω. Άκουσε με λίγα, θέλω να μου απαντήσεις αυτήν την ερώτηση. Αυτή η κίνηση που έχει στο μυαλό σου για την ΑΕΚ, είναι μια κίνηση επιχειρηματική ή μια κίνηση καρδιάς? Να σου πω κάτι. Είναι πολύ σημαντικό. Όλοι οι σύμβουλοι μου, όλοι οι φίλοι μου λένε να μην πω. Άσου φίλου, εσύ πω. Όλοι οι σύμβουλοι, όλοι όσοι έχω, ακόμα και μεγάλοι επιχειρηματίες στην Ελλάδα που είναι φίλοι μου, λένε να μην πω. Η καρδιά μου λέει ναι. Αλλά επειδή για να μην το πλατιάζουμε, θα ήθελα λοιπόν να το κάνουμε πάρα πολύ μικρό. Γιατί έχουμε, βλέπω και τα ερωτήματα των ανθρώπων. Εντάξει, αυτά θα τα δούμε σε λίγο. Όχι, δεν έχουμε καθόλου. Περνάμε και μερικά που έχουν υπολογίσει. Θα έλεγα το εξής. Έχουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με τον Πρατανιά, που είναι πολύ σημαντικό για όλη την ομάδα. Γιατί εγώ σκέφτομαι πάντα σαν οπαδός, σαν άρρωστος. Γιατί είμαι άρρωστος. Όποιος θέλει να μετρήσει με τις αρρώστιες. Αλλά έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι με τον Πρατανιά. Θα έλεγα λοιπόν να χαμηλώσουμε οι τόνοι. Αφήστε Τρίτη Τετάρτη να μπουν τα ωραία, να φάνε τα παιδιά. Πότε, πες μας γιατί. Πάμε για Τετάρτη τώρα. Τρίτη Τετάρτη. Έχω στείλει επίσημο. Στο τηλέφωνο χτες μου είπες για Δευτέρα. Άκου. Εμείς σήμερα στείλαμε. Πες μου γιατί πάμε για Τετάρτη. Θέλω να μου το εξηγήσει. Το εξηγώ. Εμείς σήμερα. Δεν μου απάντησε καθαρά όμως, άμα είναι επιχειρηματική κίνηση καρδιάς. Καρδιάς. Δεν είναι επιχειρηματική. Δεν το σκέφτομαι. Επιχειρηματικά πάντα το σκέφτομαι, αλλά 60% είναι καρδιά και 40% αυτό σου λέω μου λένε να μην μπουν. Εγώ όμως έχω κάνει όλο το πλάνο. Με αυτούς τους ανθρώπους που θα μπουν μαζί μου, όλοι αυτοί, έτσι. Δηλαδή, έχουμε κάνει ένα πλάνο διετίας, τόσο γρήγορα θέλει, ας το πενταετίας, που θα δούμε ότι η ΑΕΚ αυτή πρέπει στο δρόμο. Ακούστε, εγώ δεν είμαι επαγγελματίας παράγοντας. Εντάξει, δεν είμαι. Μπορεί. Γελάσαμε κάτι μηνύματα πριν, θα τα δούμε. Εντάξει, θα τα δούμε. Αυτή τη στιγμή, πρόσεξε, θα έχω και θέλω να έχω δίπλα μου όλους τους εννοσίτες. Να βγούμε. Το μόνο κακό που έχω δει εγώ από 6 χρονών που είμαι εξής, θα σου πω ένα πράγμα, είναι ότι τρώγουμε μεταξύ μας. Απίστευτο, δεν υπάρχει πουθενά σε καμία άλλη ομάδα αυτό. Υπάρχει. Είναι κατάλληλα πρόσφυγες. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν είμαστε πρόσφυγες, είμαστε οι ανώτεροι, είμαστε γαμμένοι των Θεών, αλλά πρέπει να σταματάμε. Πρόσφυγες είμαστε. Πρέπει. Καταστροφή μας καλά στην. Εγώ ήρθα εδώ από την Κωνσταντινούπολη. Αλλά το θέμα ποιο είναι, ότι θα πρέπει να σταματήσουμε αυτή την κακομοιριά. Είμαστε οι ευλογημένοι των Θεών, οι αεξίδες. Πρέπει να προστατεύει ένα τον άλλον. Είναι δυνατόν να βάλουμε τα αδέρφια μου? Δεν είναι δυνατόν τώρα. Μισό λεπτό, γιατί και ο ψωμιάδη θα έρθει να με προστατεύσουμε εδώ, ναι. Μην το θέτει αυτό. Να σου πω. Όποιο είναι. Όποιο είναι. Αν αύριο εγώ, αν ο Θεό του όλοντο κάνω κάτι, θάψε με. Εγώ δεν είπα όποιο σε κάνει κάτι να πάρει το κόστο. Πάρει το κόστο του. Είσαι κλέφτη, να πα φυλακή. Είσαι καλό, πε το. Βασιλή, Τετάρτη. Deadline, το οποίο το θέτεις εσύ. Όχι, δεν θέτω τίποτα. Εγώ σήμερα σου απαντώ σε αυτό, συγγνώμη, γιατί δεν θέλω να αποφύγω την ερώτηση. Δεν υπάρχει δηλαδή Τετάρτη. Σήμερα εμείς στείλαμε επίσημο γράμμα στο ΔΣ το πρωί, το οποίο περιείχε το value date της μεταφοράς, το reference number που ζήτησε το Διοικητικό Συμβούλιο. Από πού φεύγουν αυτά τα λεφτά τώρα? Από Κίνα φεύγουν. Αυτά είναι κινέζικα. Ναι, κινέζικα. Δηλαδή. Μπορώ να σου δείξω και το γράμμα του ΔΣ. Αλλά. Πρόσεξε, το κάναμε αυτό. Το ΔΣ της εταιρείας. Αυτό το ΔΣ οποίο... της ΠΑΕΑΕΚ πήρε σήμερα επίσημο γράμμα από εμάς. Αυτό το απέριψαν όμως και με βάση αυτό λένε ότι εμείς δεν θέλουμε τέτοιο. Θέλουν το αντίγραφο μεταφοράς. Βέβαια. Λογικό δεν είναι αυτό. Ωραία. Χθες έφυγε η μεταφορά, θα του δώσουμε το αντίγραφο. Αλλά τέλος πάντων. Πότε θα το δώσουμε το αντίγραφο? Μόλις το πάρουμε στα χέρια μας, θα το πάρουμε. Δευτέρα, Τρίτη. Από τα λεφτά πρέπει. Τρίτη θα έχουν πει τα λεφτά. Πότε θα πούν τα λεφτά? Με την επαφή που έχει κάνει εσύ με του Κινέζου. Πότε εκτιμάς ότι θα μπουν αυτά τα λεφτά?
Το αργότερο παιχνίδι, παίζουμε Παρασκευή. Όχι, όχι, όχι. Το μάτσο που θα μπουν τα λεφτά είναι Τετάρτη πρωί, θα είναι μέσα. Τετάρτη πρωί θα είναι τα λεφτά. Για πόσα λεφτά μιλάμε, Βασίλη? Γιατί εδώ μας μπέρδεψες. 400.000 λέει ΠΑΕ και προχθές με παίρνεις τηλέφωνο. Ό,τι λέει ΠΑΕ. Και μου λες 900. Να σου, πω γιατί. Εμείς αυτή τη στιγμή σου είπα θέλω να βοηθήσουμε την ΑΕ. Όχι να κάνουμε τώρα διαφήμιση. Αυτό που σου είπα είναι σωστό. Εντάξει. Κάναμε 400.000 που είναι στον κόσμο και θέλαμε να βγουν τα λεφτά και μετά το κάναμε ή μετοχές ή οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα λοιπόν να σεβαστούμε ένα πράγμα. Αυτή μια συμφωνία που έχουμε κάνει και να το σταματήσουμε εδώ. Δηλαδή, ας μπουν πρώτα τα 400. Ας μπουν όλα μαζί. Εντάξει, και εκεί ας μιλήσουμε. Εγώ. Δεν μιλάς με γρίφους όμως τώρα και δεν μιλάω γρίφους. 900.000 είναι. 400 και 500. 900.000. 400 και 500, δύο συμβάσεις. Δηλαδή, οι δύο συμβάσεις αυτές θα έχουν πει τα λεφτά μαζί, παράλληλα, την Τετάρτη. Η θα πάρει 900.000. Την Πέμπτη το πρωί, αν δεν έχει γίνει αυτό. Γεια μου, σταυρώσεις. Εγώ δεν είσαι σταυρώσεις, δεν θα γράφω. Θα σπάσω τα δάχτυλά μου. Σπάσω τα δάχτυλά σου και δεν κάνω. Εγώ δεν ήρθα να με αγαπήσεις, ούτε να αγαπηθούμε. Όχι, ούτε εγώ σου είπα ότι κάναμε δύο συμβάσεις για την ΠΑΕ, όπως έβγαλε ανακοίνωση, ότι δεν υφίσταται πια η συμβατική λόγω των τριών ημερών, που τον βάλαμε εμείς τον όρο. Έτσι. Εμείς θέλουμε, δεν ανακαλώ τα λεφτά, δεν μπορώ να τα ανακαλέσω. Τα λεφτά θα έρθουν. Και άμα έρθουν τα λεφτά και η ΠΑΕ λέει δεν τα θέλουμε τώρα. Να φτάσει τον κύριο Πρεσιανό, ας πούμε, σημερινή. Ναι, λέει άμα ξέρουμε. Ναι, ναι, δεν ασχολούμαι τώρα με τον κύριο Πρεσιανό. Δεν ασχολούμαι. Αλλά είναι αντιπρόεδρος. Να ασχολείται αυτός όμως. Δεν ασχολούμαι. Με αγαπάει. Δεν ασχολούμαι. Είναι αντιπρόεδρος ΠΑΕ. Δηλαδή, αν ψηφίσει το Διοικητικό Συμβούλιο ότι εμείς τα λεφτά αυτά δεν από το ξενία δεν τα απορρίπτουμε. Α, τα πω, τα απορρίπτω. Δεν έκανα. Πάλι πίσω στην Κίνα. Πάλι πίσω στην Κίνα. Δικαιώματα. Δεν γυρνάνε. Εσείς πιστεύετε ότι η ΑΕΚ με αυτή την ταμιακή διευκόλυνση που κάνουμε εμείς άτοκοι, χωρίς να θέλουμε να πάρουμε τίποτα, ούτε τόκους ούτε αυτά, θα τα θέλουν να πάνε πίσω? Αν ο κύριος Πρεσιανός, ο κάθε Πρεσιανός, και θα σου πει το όνομά του, γιατί δεν έχω τίποτα με τον άνθρωπο, θέλει και μπορεί να τα κάνει ο ίδιος, ας τα κάνει. Δεν σχολιάζω εγώ τις δηλώσεις του κ. Πρεσιανού. Ωραία. Δεν θέλω να ανοίξουμε ούτε κουβέντα για τον Πρεσιανό, ούτε για τον οποιοδήποτε άλλο, γιατί είναι απόν και δεν είναι σωστό. Ναι. Δεν σχολιάζω, γι' αυτό λέω. Επειδή δεν είναι παρόν. Δεν σχολιάζω. Εδώ μιλάμε για ένα ποσό της τάξης των 900.000 ευρώ, που θα λύσει κάποιες μεγάλες, θα καλύψει κάποιες μεγάλες τρύπες στην ΠΑΕ. Μακάρι. Εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Δεν πιστεύω ότι θα έρθουν τα λεφτά την Τετάρτη. Θα ξέρετε, το δούμε. Το καλύτερο πράγμα λοιπόν που έχουμε να πούμε είναι να ηρεμήσουν όλοι. Και να συνδεθούμε. Ακούμε άλλες δικαιολογίες, Βασίλη. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Καμία. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Δεσμεύεσαι για αυτό εδώ πέρα, δημοσίου. Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε. Αυτή τη στιγμή πείσαμε έναν άνθρωπο, έτσι. Πείσαμε ένα επιχειρηματία που δεν μεταφέρουμε τον μπαζουρλισμό και το μπέρδεμα στην Ελλάδα, ίσουπε, μουπε, τούπε και διαβάζει και τύπο. Εντάξει, να δώσει αυτά τα λεφτά. Να δώσει αυτά τα λεφτά. Αυτά τα λεφτά τα πήραμε χατηρικά, έτσι, για την ΑΕΚ. Αυτό ο επιχειρηματία είναι Ελληνά. Όχι, Κινέζο είναι. Κάνουμε δουλειά στην Κίνα. Εγώ ξέρω. Δεν ξέρω με του Κινέζου, όλοι με την ΑΕΚ ρωτευτήκανε. Τι έχει? Όχι, δεν ρωτευτεί κανένα με την ΑΕΚ. Είναι χιλιάδε Κινέζου, δεν είναι. Δεν ξέρω τι έκανε. Κοίταξε, εσύ αγαπά την ΑΕΚ. Εγώ αυτή τη στιγμή, συγγνώμη, το δικό μα το γκρουπ είναι 30% κυβερνητικό. Ασχολούμαστε πολύ με την Κίνα εδώ και πολλά χρόνια. Δεν γνωρίζετε κανένα. Τι είδου δουλειέ είναι αυτή τη φάση? Σε πετρέλαια, σε ναυτιλία, σε πολλέ. Δείτε το site το δικό μα. Έχουν πολλά project. Εγώ είμαστε εκεί. Και από εκεί, επειδή έχουμε συνεργάτες, για αυτό το ποσό, πραγματικά σου μιλάω, το κάναμε πάρα πολύ πίεση. Εάν μάθει ο άνθρωπος ή οι άνθρωποι το τι συμβαίνει στην Ελλάδα, θα φύγει όπως έφυγε τέντα, τρέχοντας. Λοιπόν, η τέντα έφυγε λόγω βροχής, γιατί δεν είχε τέντα. Καλά όλο αυτό. Όπως είπε και ο Εμμύρης, ο Αλθανή, για να γίνει κάποιος επενδυτής, ή επενδυτής θα είναι μεσογειστής. Προσέξτε. Εδώ πρέπει να. Αυτό ο Εμμύρη του Παναγικού ήταν. Όχι, ο Αλφανή του Κατάρ είπε. Εσεί δεν θέλετε επενδυτέ, θέλετε μαζοχιστέ. Λοιπόν, εμείς... Στην Ελλάδα γενικά είμαι και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Και πρέπει να καταλάβουμε όλο ο κόσμο ότι θα πρέπει οι νέοι επιχειρηματίε να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα. Δεν είναι θέμα ΑΕΚ. Είναι θέμα να ανοίξουν. Είμαστε 40% ενεργεία. Λοιπόν, κάποιοι φέρνουν λεφτά. Κόβουν ό,τι έχουν να φέρουν λεφτά, είτε είναι ΑΕΚ ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ δεν μπαίνω να το πλατιάσω. Αφήστε να μπούμε λοιπόν. Να μην, γιατί αυτά δεν ήθελα. Να, αυτά δεν ήθελα. Γι' αυτό κατέγαμε, συγγνώμη, ανωνυμίες και όλα αυτά. Δεν θέλαμε όλο αυτό το πράγμα να αρχίζει να γίνεται μπλα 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 μπλα.
Εδώ έχουμε όμως μια δέσμευση. Είναι απορίες που γεννιούνται όμως. Μισό λεπτό. Να μην γεννηθεί καμία απορία. Μισό λεπτό για την ΑΕΚ μιλάμε. Να σου πω, επειδή μιλάμε για την ΑΕΚ, θα πρέπει να έχουμε και παιδιά χαμηλού τόνου. Χαμηλού τόνου, εντάξει, εγώ θα σου κάνω το κάθε ένα, συγγνώμη. Μα έχει ξεσκίσει και η Μαρία, η κουτσή Μαρία. Μπράβο. Ο κάθε ένα λοιπόν βγαίνει στα ραδιόφωνα, στι τηλεοράσει. ΑΕΚ, ΑΕΚ, ΑΕΚ. Μα και το δικό σου το παρελθόν, Βασίλη, ό,τι αφορά στην ΑΕΚ. Παρελθόν, μωρή, τι είμαι, ο Ροχάμης είμαι. Όχι, ο Ροχάμης. Το παρελθόν τη σχέση σου με την ΠΑΕ, εις διπλούν, δεν ήταν το πλέον καλύτερο. Αγαπητέ μου, φίλε, με ποιον να συνεκάνω συναλλαγή στην ΑΕΚ. Και τώρα με ποιον κάνεις. Τώρα κάνω με έναν άνθρωπο ο οποίος κοντεύει να πάει φυλακή. Είναι μέσα ο άνθρωπος και τρέχεται το πρωί μέχρι το βράδυ. Ποιος? Ο κύριος Δημητρέλος. Ξέρεις ότι είναι για φυλακή. Το ξέρετε. Και αυτή τη στιγμή ψάχνει να βρει όπου υπάρχει δραχμή και τάλιρο για να βοηθήσει, έτσι, να βοηθήσει την ομάδα. Είναι και λίγο επικίνδυνο αυτό. Επικίνδυνο. Λοιπόν, ωραία, θέλετε να μην βάλουμε τίποτα. Θέλετε να εξαφανίσω το Ξενιάδη, οτιδήποτε. Το εξαφανίσω. Γιατί, και να ρωτήσω κάτι άλλο, γιατί έχω και μια πορεία εγώ. Ρε παιδιά, το πρόβλημα δηλαδή σε όλη την ΑΕΚ, σε όλη σήμερα, είναι ο Ξενιάδης, ο κάθε Ξενιάδης, ο κάθε τίποτας. Έχουμε ο τίποτας. Ο κανένας. Αν εμφανίζεται ένα Ξενιάδης και λέει ένα παραμύθι σε μια τέτοια δύσκολη εποχή για την ΑΕΚ, είναι ένα πρόβλημα της ΑΕΚ και αυτός. Ωραία, σου απαντάω. Απαντά, λοιπόν. Γιατί σε αυτή τη χρονική στιγμή. Εσείς γιατί συντηρείτε το παιδί για 8 μήνες. Εμείς δεν το συντηρούμε. Όχι εσύ προσωπικά, ναι. Συγγνώμη. Γιατί συντηρείτε. Δεν ξέρω, τώρα εγώ λοιπόν. Ρώτα του δημοσιογράφου. 8 μήνες. Μπράβο. Εμένα λοιπόν, βλέπετε ότι ήμουν ήσυχο στη γωνία μου, δεν μίλαγα. Έστειλα ένα αντιπρόσωπο με μια κινέζικη εταιρεία που δανειστήκαμε, να το πω και έτσι, για την ΑΕΚ και λέω πήγαινε ανώνυμα. Άτοκα, υπέρ της ΑΕΚ και να πέσει, θα τα πάρουμε του Αγίου Φανουρίου, εντάξει, θα τα πάρει η ΑΕΚ. Και αντί για αυτό, να σταματήσουν όλοι να μιλάνε, να δουν, θα μπουν τα λεφτά, βάλαμε έναν όρο για να πιέσουμε τον επιχειρηματία τρεις μέρες να φέρει τα λεφτά. Γιατί εμείς τη βάλαμε τον όρο, μην ακούτε τίποτα άλλο, εντάξει. Και απλώς διαδικαστικό θέμα δεν μπήκε. Τώρα μου, θα, του, δεν υπάρχει καμία δέσμευση, υπάρχει σύμβαση. Ο Δημητρέλος ήξερε ότι είσαι εσύ. Ο Δημητρέλος όχι. Ποιος ήξερε δηλαδή. Από την ΠΑΕ. Κανένας. Ο Μερτά. Γιατί γελάς τώρα. Ή γελάς, αισθανόμαστε ότι μας κοροϊδεύεις. Όχι, όχι. Στο λόγο της τιμής μου. Ναι, αλλά γέλασες συλλογικά και σαν να μας. Να σου πω γιατί. Ήθες να μας αποκρύψεις κάποιο πρόσωπο που ήξερε. Όχι, άμα θα το λέω. Εγώ είμαι, κοίταξε, αυτά που θα πω επειδή γράφονται και θα τα έχεις αύριο μεθαύριο. Εντάξει, γράφονται αυτά. Όπως και αυτή η συνέντευξη που έχουμε κάνει εμείς, θέλω να ξέρεις, επειδή έχουμε κρατήσει μια κέρια στάση γενικά σε ό,τι αφορά στην ΑΕΚ. Είναι ένα εγχείρημα, μια τολμηρή κίνηση η οποία μπορεί να μας γυρίσει και μπούμερα. Σωστά. Όμως, εγώ προσωπικά και συνομίλησα και με τον Παναγιώτη. Από τη στιγμή που πήρες τηλέφωνο και είπες αυτά τα πράγματα στο τηλέφωνο που μου είπες, ότι με κράζεις, με κάνεις, με δείχνεις και θέλω να πω κάποια πράγματα σε σένα. Μαζί. Εγώ σεβάστηκα το ότι θες να έχεις το χρόνο να πεις κάποια πράγματα. Και από εκεί πέρα νομίζω ότι έχεις όλη την ευκαιρία κι εσύ να κριθείς μέχρι την Τετάρτη όμως, έτσι. Με την Τετάρτη το μεσημέρι. Παιδιά, δεν αισθάνομαι. Ακούστε. Μετά την Τετάρτη. Ακούστε, να δείτε. Δηλαδή θα πάρουμε μπάρτσα και εμείς και θα λέμε ότι είχε έρθει ο Ξενιάδης εδώ και μας δούλευε ψηλό γαζί. Θα σου πω ένα πράγμα. Αυτό δεν το φοβάσαι. Όχι, καθόλου. Δεν σε ενδιαφέρει. Όχι. Δεν με ενδιαφέρει. Είσαι σίγουρος θα βάλεις τα λεφτά. Μα άκου να σου πω. Σου απαντάω λοιπόν. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή σου είπα, είτε βγαίνω επώνυμα είτε ανώνυμα, και ο λόγος που ήρθα εδώ είναι όχι να λύσω τις δικές σου απορίες, να λύσω τις απορίες του κόσμου, είναι το εξής. Είχε βάλει έναν άνθρωπο μπροστά, ο οποίος δεν άντεξε την πίεση, έφαγε όλες τις απειλές, όπως έφαγε εγώ, αλλά εγώ αντέχομαι άλλη πάστα. Ο άνθρωπος δεν άντεξε και γι' αυτό σε πήρα τηλέφωνο εσένα, γιατί εσύ είσαι αυτός που με έκραζες, εσύ είσαι αυτός που είχε αρνητική επιλογή και θα πάω σε αυτόν που έχει θετική, που μου λέει Βασίλη μου και Βασίλη μου. Εγώ ήθελα να έρθω εδώ για να ξεκαθαρίσω έτσι, ποιος είμαι και τι είμαι. Εγώ είμαι ένας απλός οπαδός. Ό,τι κάνω, το κάνω για την αγάπη που έχω από μικρό παιδί στην ΑΕΚ και τίποτα άλλο. Αυτή είναι όμως εδώ τώρα, αφού είσαι απλός οπαδός και έχεις την καψούρα αυτή με την ΑΕΚ, ρώτησε κάποιος, το είδα νωρίτερα, γιατί αυτά τα χρήματα τα βάζεις ως ταμιακή διευκόλυνση, δηλαδή να χρεωθούν στην ΑΕΚ και τα χαρίζεις. Όπως έκανε ο Μπάρλος για παράδειγμα, που ήταν Άρης. Τέλος να δεσμευτώ λοιπόν. Ωραία, εγώ τα χαρίζω. Τα σκίζω όλα. 900.000. Τα χαρίζω. Και δεν ξανασχολούμαι. Την Πέμπτη, Βασίλη. Και δεν ξανασχολούμαι, τόσο χέρι σου. Εγώ δεν έχω καμία συμφωνία. Εγώ δεν έχω. Εγώ αρρωστάκι είμαι εδώ με την ΑΕΚ. Όμως. Δεν είσαι αρρωστάκι, εγώ είμαι πιο άρρωστο. Θα σου πω γιατί. Εντάξει, γιατί εμένα αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα δεν πειράζει. Όταν βάλουμε αρρωστόμετρο λοιπόν. Δεν πειράζει. Ακού, έχουμε το αρρωστόμετρο, το δούμε. Εδώ λοιπόν εμείς κάναμε μια σύμβαση με έναν άνθρωπο, έτσι, μια εταιρεία, να είναι νομότυπη στο ΛΣ. Εάν εγώ αύριο έλεγα πάρτε αυτά, σας τα χαρίζω,
Θα μου πει τώρα ο άλλος παραμυθάς είσαι. Μιλάς πολύ και αυτά. Άμα τα λένε. Τεμενάδες δηλαδή. Δεν θέλω τεμενάδες. Εγώ λοιπόν σου διαβεβαιώνω. Από, σου λέω λοιπόν από εδώ και λοιπόν. Α, θα μπουν λοιπόν τα λεφτά. Θα μπουν τα λεφτά. Και 900. Δεν, τα 900 και δεν θα ξανασχοληθούμε. Σας τα χαρίζουμε. Εντάξει. Και αν θέλετε να σας πω και κάτι άλλο. Άσε να μπουνε. Δεν το έχουν παραμυθάσει. Άσε να μπουνε. Άσε να μπουνε, είναι παραμυθάς. Μόλις μπουνε λοιπόν, ελάτε όλοι οι πλούσιοι της ΑΕΚ, βάλουμε 900. Και εγώ είμαι φτωχό παιδί. Εντάξει, πάντως καλά, δεν θα έρθουν οι άλλοι με τα 900. Πάντα εσύ και βλέπουν. Εντάξει. Εγώ όμως πρόσεξε. Και εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Αυτό που μου λες ότι είσαι παραμυθάς και τα 900 χιλιάρικα, ακόμα και τώρα το πιστεύω. Θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Και θέλω και εύχομαι να με διαψεύσεις. Σου έχω δώσει το δικαίωμα. Σου έχω δώσει το δικαίωμα. Ναι, σαφέστατα. Ξέρεις γιατί το έχω δώσει το δικαίωμα? Γιατί όλα αυτά τα μέντια που γελάγανε με τον Άδα. Θέλεις μέντια, θα βγει μέντια μου στο τέλος. Τα κάνω, δεν τα κάνω. Λοιπόν, τα μέντια λοιπόν, όλα αυτά, τα μέσα ενημερωτική, τα ΜΜΕ, τα πούμε και έτσι. Ξέρεις κάτι, ότι ο φίλος μας ο κοινός, ο αγαπητός Αδαμίδης, τα έχει όλα αυτά. Είχε πληρώσει ΙΚΑ το 2004, το 2008 το έχω αυτά. Εντάξει. Και εδώ τώρα τι μιλάμε, αν είμαι εγώ παραμυθάς και απατεώνας. Παιδιά, τα δέχομαι όλα. Όλη την κριτική. Όλα δικά σας. Εγώ λοιπόν, σας λέω λοιπόν, τα λεφτά θα μπουν για τους προσφυγιστές και τις αμυγικές ανάγκες της μάνας ΑΕΚ. Τετάρτη απόγευμα, το αργότερο. Και δεν. 900.000. Και σου κάνω και δήλωση. Ναι, επιμένω, 900.000. 900.000 Τετάρτη. Και μόλις λοιπόν μπουν, δεν θέλω να με πάρει τηλέφωνο. Θέλω να είμαι απλός οπαδός που πηγαίνω στο πέταλο να βλέπω την ομάδα μου. Και ο Θεός να τους έχει καλά. Όχι, δεν καταλαβαίνεις καλά. Στο που θα μπουν τα 900.000, θα αρχίσει μετά η άλλου είδους κριτική για το πού προχωράς και πώς προχωράς με αυτή την κίνηση σου. Δεν προχωράω. Κάτσε, εδώ πέρα έχουμε σκέψη. Δεν προχωράω. Έχουμε κρεμότητες, περίμενε. Είπε ότι αυτά τα βρήκα από κάποιον επιχειρηματία, είπατε. Δεν προχωράω. Στο διόλογο δεν προχωράω. Δηλαδή, ο Κινέζος που σας δίνει το ένα. Είπατε ότι τα βρήκα από κάποιον Κινέζο επιχειρηματία αυτά τα λεφτά. Δεν έχει βλέψεις. Όχι, καμία. Τα χαρίζει δηλαδή. Ούτε μπάλαξε. Τι, χαρίσει ένα. Έχει να κάνει με την εταιρεία σου και υπάρχει. Έχει να κάνει με τον όμιλο του Ανταραβέρι, ακριβώς. Όπως το πούμε έτσι, πυρεώτικα. Και φιλανθρωπικά έχει Ανταραβέρι. Τον πείσαμε τον άνθρωπο να βάλει 900.000 τώρα, έτσι, με τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Εγώ λοιπόν, σας λέω λοιπόν, όπως είπα, για να μην τα παίρνουμε πίσω. Εντάξει. Με τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Ναι, του Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου. Ναι. Θα πέσει τα. Θα τα πάρει πίσω δηλαδή. Αυτά που έρχονται. Παιδιά, σας. Άρα δεν χαρίζει τίποτα. Όχι. Σας λέω εγώ ότι σχίζουμε τις συμβάσεις. Δεν υπάρχει. Τα 900.000 λοιπόν είναι δωρεά στην ΑΕΚ. Μα λέτε τώρα δημόσια. Αλλά θα πάρει πίσω μέσω. Όχι, δεν ισχύει, μα λέει. Δεν ισχύει. Ωραία. Γλίτωσαμε και το συμβόλαιο τηλεοπτικό. Το τηλεοπτικό δεν το γλίτωσε. Δεν το γλίτωσε. Από σένα τουλάχιστον. Δεν το γλίτωσε. Να σου πω γιατί. Εμείς λοιπόν, σας λέμε λοιπόν ότι είμαστε απλοί αεξίδες και δεν θέλω να ξανασχοληθούμε την ΑΕΚ. Επειδή τα παιδιά που μίλησα να μην κάνω πίσω κλπ. Δεν θα κάνω πίσω. Θα περιμένω λοιπόν όλους αυτούς τους σωτήρες που έχετε. Δεν που, έχουν, που υπάρχουν, οτιδήποτε ρε παιδί. Που είναι μεγιστάνες, που είναι καλές οικογένειες. Γιατί εμείς, εγώ έχω τρία παιδιά. Είμαι οικογενειάρχης. Έτσι. Και έχω χρέος στην οικογένειά μου λοιπόν ο κάθε τυχάρπασος να βγαίνει και να λέει ο Φαντομάς κλπ. Λοιπόν, δεν φαντομάδες είμαστε. Παρόν είμαστε. Παρόν είμαστε. Εγώ δεν έχω κανένα να κρίνω. Και ούτε θέλω να κρίνω. Στο κρίνει ο καθένας με τις πράξεις του. Οι πράξεις, έτσι, κερδίζουν τον κόσμο. Και αυτό είναι. Τώρα από εκεί. Κοίτα, χρειάζεται μια πράξη γιατί εδώ από ό,τι βλέπω τα μηνύματα κανείς δεν σε πιστεύει. Δεν θέλω να πιστεύω. Έτσι. Τα μηνύματα που έρχονται εδώ είναι εντελώς αρνητικά από τον κόσμο. Και προφανώς έχει να κάνει και με το παρελθόν τη σχέση σου με την ΑΕΚ. Εάν τώρα. Ποιο παρελθόν. Υπήρχαν δύο απόπειρες. Δύο απόπειρες να ασχοληθεί διοικητικά με την ΑΕΚ. Οι οποίες απέτυχαν παταγώδως. Απέτυχαν από ποιον. Δεν ξέρω, μας τα πεις εσύ, μας είπες ότι είπα, κάποια... την πρώτη φορά... Τα λεφτά όμως τη δεύτερη φορά... Πρώτη φορά τα εφάνισες, ρε παιδί, τα εφάνισες σου λέω. Τι δεν τα πήρανε. Το εφάνισα, ρε, φάμε με συγκεκριμένη τράπεζα, τα τσέκαρε και ο πρόεδρος ΑΕΚ και δεν προχωρήσαμε. Για ποιο λόγο. Για δικαστικά θέματα. Μήπως δεν προχωρήσαμε. Ήταν πάλι ένα χαρτί όπως αυτό που το θεωρούν τώρα στην ΠΑΕ, ένα άσχετο χαρτί. Όχι, όχι. Τράπεζα το ξέρει πολύ καλά. Ποιο το ξέρει πολύ καλά. Ο κ. Δημητρέλος. Ο Δημητρέλος. Ναι. Δηλαδή με πρωτοβουλία του Δημητρέλου, με απόφαση του Δημητρέλου δεν προχώρησε η ιστορία. Όχι, παιδί μου, απόφαση δικιά μα. Το κινέζικο κεφαλαίο που έχω έρθει. Τότε που λες ότι δεν προχώρησε γιατί δεν μα αφήνει. Δεν προχώρησε γιατί ζητήσα μια έκριση συμβουλίου και σα είχα δώσει όλη τη συνομιλία. Δεν προχώρησε από εμάς, από το group το οποίο ήταν να μπει στην ΑΕΚ τότε. Δεν προχώρησε. Είναι ένα, οι δουλειές έτσι είναι, ή προχωράνε ή δεν προχωράνε. Ούτε είχε ο κύριος Δημητρέλος ή σαν που εκπροσωπούσε την ΠΑΕ, ούτε εμείς. Δεν έγινε δουλειά. Απλό είναι. Την πρώτη φορά, σας είπα, έγινε, δεν υπήρχε αύξηση πτωχικού.
Δεν υπήρχε, παιδιά, τίποτα. Θυμάστε τα προβλήματα που υπήρχαν. Δεν υπήρχαν τίποτα. Είχα βάλει εδώ τους κάποιους δικηγόρους, πολύ επιφανείς καθηγητές. Λοιπόν, και αυτοί είναι όλοι. Όλοι είναι. Δεν μπορεί. Παναγιώτη, εγώ έχω πολλούς προβληματισμούς. Δεν έχω καλυφθεί από αυτά που λέει ο... Πες, τι θες να σε καλύψω. Ο Βασίλης. Εγώ εδώ είμαι για να σε καλύψω. Ναι, εντάξει, δεν νομίζω να καλύψω. Εδώ δεν ήρθα να κάνω τον επενδυτή. Δηλαδή αυτά τα χαρίζω, τα χαρίζω. Δεν χαρίζω. Και δεν θέλω και βάζω. Και... Δηλαδή μα έχει μπερδέψει. Όχι. Σου μιλάω πολύ συγκεκριμένα. Εγώ αγαπάω ένα ρωστάκι με την ΑΕΚ. Εντάξει. Σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Έχουμε βρει ένα επιχειρηματία το οποίο θα βάλει τον τζίσαμε για 400 και εμένα για 500. Εντάξει. Λοιπόν, όχι αδερφέ, δεν παίζουμε καμία ψυχή. Την δική μου ψυχή παίζουν όλοι. Εγώ από αυτή τη στιγμή που σου μιλάω. Αυτό είναι Τετάρτη το βράδυ. Ναι. Ωραία, Τετάρτη, μην βάζει με ένα deadline. Σου είπα, τα λεφτά αυτά. Τα λεφτά αυτά, σου λέω συγκεκριμένα πράγματα. Εντάξει, θα μπουν. Τέλος. Από εκεί και ύστερα, σου ξαναλέω και πάλι. Η ΑΕΚ σήμερα με αυτό είπε ότι δεν υπάρχει συμβατική. Αν μπουν, μπήκανε. Τα λεφτά που βρίσκονται τώρα. Στον δρόμο. Ποιο δρόμο. Το δούμε να έχεις. Του μεταξύγου. Από την Κίνα. Λοιπόν, τώρα μου κάνεις ερώτηση που είναι τα λεφτά. Τα λεφτά φύγανε χτες. Φύγανε χτες. Με ρίφερα την άπρα και με 26 αυτά. Λοιπόν, τα λεφτά στα πάνε και α πει η ΑΕΚ δεν τα θέλω. Δεν πειράζει. Τα κάνει. Εμείς κάναμε ό,τι έπρεπε να κάνουμε. Εμείς είμαστε μια ομάδα ενωσιτών που αγαπάμε την ΑΕΚ. Ούτε πήραμε. Ούτε πήραμε. Να δείξει εσύ ότι πράγματι τα λεφτά βρίσκονται εδώ. Αν δεν αποδείξει κάποιο από την ΠΑΕ. Περίμενε να σου κάνω την ερώτηση. Αν κάποιο από την ΠΑΕ πει ότι. Εμείς δεν θέλουμε τα λεφτά του Ξενιάδη για τον Α ή Β λόγο. Εσύ θα έχεις κάποια χαρτιά να αποδείξει ότι αυτά τα λεφτά τα έχεις βάλει, γιατί μπορεί να πούνε από την πάρα ότι δεν υπάρχουν τα λεφτά. Τι φεύγει, εσύ, Νίκο, είναι δυνατόν. Δηλαδή θα έρθουν τα λεφτά στην Πειραιώς. Στην Πειραιώς που είναι ο λογαριασμό τη ΑΕΚ. Στην Πειραιώς είναι. Στο ειδικό λογαριασμό τη ΑΕΚ. Θα έρθουν και αν δεν θέλει η ΑΕΚ, δεν θέλει, δεν έχει, δεν θα τα μαλώσουμε. Το σκοπό είναι, εγώ είδε σου είπα. Θα τα γυρίσει πίσω δηλαδή. 200.000 θα μπουν στην ΑΕΚ, θα τα γυρίσει πίσω. Μπορεί να μιλήσω το λόγο τη ΑΕΚ. Σε παρακαλώ, δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό. Αν θέλει το Διοικητικό Συμβούλιο, τα δέχεται. Αν δεν θέλει, δεν τα δέχεται. Είναι θέμα της ΠΑΕ. Εγώ αυτό που θέλω να σου πω είναι το εξής. Εμείς, και κακώς σου είπα, όταν σε πήρα τηλέφωνο και σήμερα το αναβάλουμε, ο λόγος ήταν για να μην γίνει θεωρηθεί κολοτούμπα, κολοτούμπα και να με μιλήσουμε μετά αφού τα λεφτά θα είναι μέσα, για να μην μιλάει κανένας. Εγώ υποψιάστηκα επειδή... ότι φοβάσαι να μιλήσει τώρα και επέμενα όμως. Μπράβο. Και τι σου είπα εγώ. Να είμαι ειλικρινής. Και τι σου είπα εγώ, έρχομαι. Έτσι είναι. Σου είπα ότι έρχομαι. Εντάξει. Λοιπόν, μπορεί να σου πω δεν έρχομαι. Και αν με πει κολοτούμπα. Ναι ή όχι. Μπράβο. Μήπως... Ή όχι. Αν δεν υπάρχει. Θα σε πω την Τετάρτη φοβάμαι. Δεν πειράζει, πες μου. Έτσι κι αλλιώς τόσοι κολοτούμπες πολιτικοί υπάρχουν. Να πει για ένα κολοτούμπα δεν τρέχει. Όχι, τρέχει γιατί από τη στιγμή που έχει να κάνει με την ΑΕ. Αν είναι παιχνίδι αυτό, το παιχνίδι είναι πολύ άσχημο. Επειδή είσαι ο πιο μεγάλος επικριτής σε όλους. Δεν είμαι μεγάλος επικριτής. Εγώ για μένα. Εγώ δεν είναι την άποψή μου. Επικρίνεις όλους και καλά κάνεις, συντάσσεις ορισμένες απόψεις που έχεις. Εντάξει. Σε ρωτώ ένα απλό πράγμα. Ένα απλό πράγμα. Εντάξει. 8 μήνες, ρε παιδί μου. Εντάξει. Είδες εσύ καμία δήλωση. Είδες τίποτα. Είχες πει τότε θα ξαναπανέλθω όμως. Εγώ είπα, τελειώστε και εδώ είμαστε. Εγώ Μαροστάκη, το κάνουμε λοιπόν αυτό. Εντάξει, στην Ελλάδα θα είμαι. Και μόλις λοιπόν τελειώσουμε, τότε θα τα πούμε όλα. Παναγιώτη, έχεις κάποιες ερωτήσεις, γιατί εδώ γίνεται ο κακός χαμός με τα μηνύματα. Καλό είναι να μεταφέρουμε του κόσμου τις ερωτήσεις. Λοιπόν, τα πιο πολλά μηνύματα είναι επικριτικά. Δεν μας καλύπτει ό,τι και να λέει. Σταματήστε, ναι, μας λέει εδώ ο Βασίλης Αντωνή που κάνει κοντρόλ. Σταματήστε για δύο λεπτά να στέλνετε μηνύματα για να μπορέσει να απαντήσει ή να τοποθετηθεί σε κάποια από τα σχόλια. Δεν μας καλύπτει ό,τι και να λέει. Ωραία. Υπάρχουν άνθρωποι που κλαίνε κάθε μέρα για την ΑΕΚ. Σεβαστείτε αυτόν τον κόσμο. Κόφτε τη συνέντευξη παροδία τώρα. Αυτό είναι για μας. Κλείστε τον έλεος. Κύριε Ξενιάδη, αν τα λεφτά δεν βρεθούν την Τετάρτη, τι θα πείτε. Παίζει με τις ψυχές μας, υπογράφει ο άνθρωπος. Ο οποίος θεωρεί ότι παίζει μαζί. Αδερφέ, δεν παίζει κανένας. Εάν δεν έτρωγε απειλές ο δικός μου άνθρωπος για την οικογένειά του, για όλα αυτά που έκανε να φέρει κάτι, γιατί δεν ξέρετε τίποτα, να σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν γνωρίζετε πολλά πράγματα. Ένας άνθρωπος, ενωσίτης, που παρουσιάστηκε ο Δέλτα Σίγμα και έφαγε τις απειλές. Τις απειλές. Από ποιον? Ρωτήστε τον ίδιο. Απειλές για τα παιδιά του και δεν μπορούσε ούτε να σταθεί, αναγκάστηκα να πάρω τον κύριο Αγγελίδη, τον επικριτή μου, και να πω stop,
εμείς εκπροσωπούμε την, αυτή την εταιρεία και αυτό και αυτό. Δεν θα έβγαινα. Δεν θα έπαιζα με κανέναν και δεν θέλω να παίξω κανέναν. Επειδή λοιπόν έχει γίνει το παραμύθι της ψυχής, έτσι, σταματήστε το παραμύθι. Κοιτάξτε, να είμαστε σκεπτόμενοι φίλαθλοι. Εντάξει, εγώ σταματάω εδώ και την επόμενη εβδομάδα δεν θέλω να πάρω αντίκριση, ούτε εκδίκηση, ούτε με ενδιαφέρει. Ούτε το με ενδιαφέρει. Πρόσεξε, συγγνώμη, δεν με ενδιαφέρει. Ο Μάνος από τον Κορυδαλό ρωτάει στο τραπέζι, μπορείς να κάτσεις με Μελισανίδη, Παπά και Βιντιάδη. Ναι, γιατί όχι. Το Βιντιάδη έλεγες δεν το πιστεύεις όμως τώρα. Δεν είπα δεν πιστεύω. Δεν έχω τίποτα με τον άνθρωπο, είπα. Αλλά λέω εσείς οι δημοσιογράφοι, σας βάζω όλους μαζί, συντηρείτε μια ιστορία που εμένα για 20 μέρες με πεθάνατε. Με πεθάνατε. Δεν θέλω να έχουμε ίδια αντιμετώπιση και δεν με ενδιαφέρει. Άμα είναι φιάσκο όπως γράφουν οι περισσότεροι εδώ αυτή η ιστορία, εσύ, εμάς τους οπαδούς της ΑΕΚ, τους συνοδοιπόρους όπως λες, τι θα μας έχεις κάνει, δεν μας έχεις πεθάνει. Όχι, γιατί δεν σας πεθάνω. Μισό λεπτό. Ζήτησα τόκο. Γιατί παίζετε ένα μισό λεπτό. Μα τι παιχνίδι. Αν μου πεις την παιχνίδι, θα σου ζητήσω τώρα συγγνώμη. Αν δεν εμφανίσεις τα λεφτά την Τετάρτη. Εσύ είναι. Εγώ επιμένω. Συγγνώμη και πάλι. Αν δεν εμφανίσεις τα λεφτά, παίζεις ένα παιχνίδι. Κανένα παιχνίδι. Πώς θα γίνει τώρα. Κανένα παιχνίδι. Εάν δεν εμφανίσεις τα λεφτά. Με συγχωρείς αν εμφανιστώ είμαι ήρωας και αν εμφανιστώ είμαι ψεύτης. Δηλαδή με συγχωρείς αυτόν τον άνθρωπο που τον κυνηγάγανε. Μα με συγχωρείς αν δεν βάλεις τα λεφτά που μας λες εδώ θα βάλεις με πάσα βεβαιότητα. Πού αποσκοπεί όλη αυτή η ιστορία. Πουθενά. Και τελειώνουμε εκεί. Τελείωσε. Τελείωσε και δεν ξανασχολούμαι την άκρη. Ξενιάδη, μην τους ακούς, βάλε τα χρήματα και κλείσε τους στο στόμα, μην μας απογοητεύσεις, λέει ο Ίσπο. Τζάμπα, έχασα την ώρα μου και έκλεισα και το προ για να σας δω. ΑΕΚ, Γιουβέντους κλπ. Πού έχεις διαρκεία, ρωτάει ένας φίλος. Σας το δει μόνος του. Δεν έχεις διαρκεία κάπου. Δεν έχω, λέμε φτωχό παιδί. Φτωχό παιδί για να πάρεις την ΑΕΚ. Φτωχό παιδί. Δεν είπα να πάρω, είπα εγώ να πάρω. Παιδιά, συγγνώμη, θα χαρίσει 900.000. Συγγνώμη, δεν χαρίζω τίποτα. Αυτή τη στιγμή σας λέω ότι εμείς κάναμε μια πράξη σαν ΑΕΚτζίδες να βοηθήσουμε την ΑΕΚ. Νομίζω καταλαβαίνόμαστε. Ούτε ασχοληθήκαμε με αμουκού, ούτε είπαμε συνέχεια ότι δεν ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα. Δεν ασχολούμαστε. Δεν μας καλύπτεις, λέει ο Αντώνης. Δεν πειράζει. Τι να κάνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχουν άνθρωποι που κλαίνε κάθε μέρα για την ΑΕΚ. Εγώ κλαίω περισσότερο, φίλε. Σεβαστείτε αυτόν τον κόσμο, κόφτε τη συνέντευξη παροδία τώρα για μας. Λοιπόν, όχι, δεν είναι για εσάς. Να σου πω, αγαπητέ φίλε, να ξέρεις ένα πράγμα. Όλοι έχουμε οικογένειες. Δεν ήρθαμε εδώ να γίνουμε ρεζίλοι. Έτσι. Είμαστε αεξίδες και σταματάμε εδώ. Λοιπόν, μην το πλατιάζετε. Στην Ελλάδα θα είμαι. Την Πέμπτη θα είσαι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα και έλα να πιούμε καφέ λαμπρό. Τελείωσε τον Αγγελίδη, λέει ο Αντώνιο. Ντροπή, φτάνει πια. Βλέπεις ότι ο κόσμος έχει μία. Καλά κάνει. Ποιος είναι ο κοινέζος από που δανειστήκατε λεφτά, κύριε Ξενιάδη? Είναι η σύμβαση, υπάρχει σύμβαση. Ρωτάει ο άνθρωπος αυτός. Τα λεφτά έρχονται με πλοίο, θα αργήσουμε, παιδιά. Λογικό είναι ό,τι να είναι. Μας λέει δηλαδή. Είπε ferry boat. Εντάξει τώρα. Ομάδα νοσητών ο Σαλιαρέλης δεν τα έδωσε. Εντάξει τώρα. No comment. Ποιοι τον πείσατε, ποιος είναι αυτός, ποια η εταιρεία του? Ρωτάει ένας υπάρχουν όλα, εγώ για τον έβρισα. Για τον Κινέζο τώρα. Ναι, ναι. Ο Κινέζος λοιπόν επιχειρηματίας που δίνει τα μεγαλύτερα νόματα που υπάρχουν στο Hong Kong, τον πείσαμε προσωπικά εγώ να επενδύσει, να δανείσει την ΑΕΚ. Ατόκος. Έχετε δει κανένα να δανείζει ατόκος? Ναι, αυτό είναι ένα ζήτημα. Είπες πριν να είμαστε σκεπτόμενοι οπαδοί, αυτό ένα σκεπτόμενο οπαδό τον προβληματίζει. Λέει τώρα ο άλλος από την Κίνα για ποιο λόγο να διαθέσει σεβαστό κεφάλαιο άτοκα. Ναι, γιατί δεν γνωρίζει, μιλάω για σένα, γιατί γνωρίζει, μπράβο. Γνωρίζει μιλάω λοιπόν, για τον Κινέζο. Γνωρίζει εμένα λοιπόν και του εγγυήθηκα εγώ βάσει των τηλεοπτικών δικαιωμάτων όπως ήταν, θα τα πάτε λεφτά του, δεν θα χάσει. Να βοηθήσει σε αυτή την ίστατη στιγμή μια ομάδα που αγαπάμε πολύ, έτσι, και γι' αυτό τον έπεισε. Λοιπόν. Δεν νομίζω, είναι. Όχι, δεν είναι. Εκείνο που μου γεννάται εμένα σαν ερώτημα είναι ότι όχι. Εσύ ό,τι κάνεις, αυτό που κάνεις, δεν έχεις βλέψει για το μέλλον. Όχι, δεν έχω καμία. Μπέσα. Μπέσα σου μιλά. Δεν έχω. Και να σου πω και κάτι, επειδή μιλάμε μπέσα, άκουγα. Ναι, την αγαπώ σαν τρελό. Αλλά σκέφτομαι την οικογένειά μου και δεν θέλω να συνεχίσω. Θα την βοηθήσω απ' έξω. Θα πάρει τα 900 και θα την κάνει μετά. Δεν την κάνω. Δεν είναι τώρα εντύπωση τον κάνω. Αφού βλέπεις εδώ, αν ο κόσμος μου πει κάντε δημοσκόπηση να μπω, θα μπω. Κοίτα, η δημοσκόπηση εδώ δεν είναι υπέρ σου, Βασίλη. Δεν μπαίνω. Είναι 99%. Δεν μπαίνω. Αρνητικά τα μήνυματα και τα σχόλια που έχω. Μπράβο, κάνε μια δημοσκόπηση όπως έκανε το Βιντεάδη. Και σου λέω και εγώ ότι εδώ που είμαστε, νομίζω και εγώ, δεν ξέρω ποια είναι η άποψη του πάνελ, γιατί δεν μας πείθεις. Δεν μπαίνω. Δεν είναι ωραίο.
99 είπες. Εγώ... από ό,τι βλέπω εδώ, τι να σου πω τώρα. Ναι, κάνε λοιπόν. Λοιπόν βλέπεις και εσύ εδώ τι. Μόλις τα μηνύματα. Κάνει μια δημοσκόπηση λοιπόν, βάλε εκεί πως βάζεις με τον άλλον. Και αν ο κόσμος μου πει να πω. Μετά το τέλος της εκπομπής θα την βάλουμε. Και εγώ δεν θα πω. Έστω και η Ντάνη το παραπάνω, δεν θα πω. Και τελειώνουμε εδώ. Δεν θα μπουν δηλαδή αυτοί που είναι μαζί μου.